Ευχαριστώ κύριε Δωροπούνα. Μου έχει ζητηθεί να παρουσιάσω το τι κάνει το ΚΕΘΕΑ. Αλλά και θα κάνω και κάποιο σχόλιο φυσικά σε σχέση με τον καινούργιο νόμο. Θέλω να ευχαριστήσω για την πρόσκληση που είναι ιδιαίτερα τιμητική και για μένα και για τον φορέα τον οποίο εκπροσωπώ. Ευχαριστώ λοιπόν και τον Δικηγορικό Σύλλογο Ροδότης, αλλά και το ποινικό και εγκληματολογικό τομέα ποινικών εγκληματολογικών σπουδών για πολλωστή φορά κάνει κάτι εξαιρετικό, έτσι πρωτοτυπείται και συγχαρητήρια. Δηλαδή, καταρχήν είναι η πρώτη φορά που γίνεται ένα συνέδριο για τον νέο νόμο στην Ελλάδα, σωστά. Δεν είναι. Εντάξει, αλλά είσαστε λίγο πιο μπροστά. Πάτε το παραπάνω, το έξτρα μήνυμα. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ λοιπόν για την πρόσκληση. Εδώ ο φίλος και συνάδελφος ο Κώστας Βεργαλίδης εκτιμώ ότι υπάρχει διακριτική μεταχείριση, γιατί σε μένα έχει δοθεί μισή ώρα τους υπόλοιπους 20 λεπτά. 20 λεπτά έχετε και εσείς λάθος, ήταν το είχα διορθώσει. Εγώ νόμιζα ότι στην καλοσύνη του κύριος Κοσμάτος δεν ξέρει ότι υπέρχεται παραπάνω να ολοκληρώσω ακριβώς τη σκέψη μου, μου έδωσε τον χρόνο, αλλά μάλλον είναι λάθος. Θα φροντίσω στα 20 λεπτά να σας παρουσιάσω τη δουλειά του ΚΕΘΕΑ. Ξεκινώντας με ένα σύνθημα του ΟΚΑΝΑ, το οποίο θεωρώ ιδιαίτερα πετυχημένο. Ο ΟΚΑΝΑ λέει, για το στόμα του Προέδρου του, ότι η πρόληψη είναι καλύτερη της θεραπείας, η θεραπεία είναι καλύτερη της μείωσης της βλάβης και η μείωση της βλάβης καλύτερη από το να μην κάνεις μόνο τίποτα. Το τίποτα. Το ΚΕΘΕΑ θα κάνει όλα αυτά εκτός από το τίποτα. Κάνουμε και πρόληψη, έχουμε τομέα πρόληψης, έχουμε και τομέα εκπαίδευσης, τομέα έρευνας. Κάνουμε μείωση της βλάβης και στοχευμένα, αλλά και οι άνθρωποι που έρχονται στα προγράμματα του ΚΕΘΕΑ και δεν τα καταφέρνουν να τα ολοκληρώσουν, να απεξαρτηθούν δηλαδή, αξιοποιώντας τα στο μέγιστο, ουσιαστικά είναι σαν να συμμετέχουν σε ένα πρόγραμμα μείωσης βλάβης. Γιατί δεν κάνουν χρήση, δεν κολλάνε αρρώστιες, είτε υπατήτηδα είτε HIV, δεν μεταδίδουν αρρώστιες, δεν έχουν παραβατική συμπεριφορά στη διάρκεια που είναι στο πρόγραμμα. Και κάνουμε και θεραπεία. Θεραπεία μπορεί κάποιος να πει είναι η βελτίωση, κάθε βελτίωση μιας κατάστασης παθογενούς, ή αν θέλουμε να το πούμε και αλλιώς, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι η απεξάρτηση. Έτσι. Το να κόψει κάποιος δηλαδή τις ουσίες ή να σταματήσει την εξάρτηση. Γιατί θα δείτε σε λίγο ότι δεν εστιάζουμε μόνο στις ουσίες, αλλά στην εξάρτηση ως συμπεριφορά. Το ΚΕΘΕΑ ξεκίνησε πριν από 30 χρόνια, φέτος γιορτάζουμε τα 30 μας χρόνια. Είμαστε ο πιο παλιός φορέας στην Ελλάδα. Ένας από τους μεγαλύτερους φορείς απεξάρτησης πανευρωπαϊκά ξεκίνησε από την Ιθάκη. Νομίζω ότι περισσότεροι δεν ξέρετε την Ιθάκη. Σωστά. Θεραπευτική. Τη θεραπευτική κοινότητα Ιθάκη. Θα σας πω μια ιστορία, έχει ενδιαφέρον. Το πώς εκλαμβάνει ο κόσμος την Ιθάκη. Ο δεύτερος από τους 4 γιους μου πήγαινε στην 5η Δημοτικού. Τα 4 παιδιά μου και μια κόρη. Μα μην ξεχνάμε, ίσα-ίσα είναι πιο περίφανο πάνω για την κόρη παρά για τους ίδιους. Κατά κάποιο τρόπο, ως πατέρας. Πήγαινε 5η Δημοτικού, το σπίτι ήταν μπροστά στο σχολείο και εγώ είχα την ευκαιρία τακτικά να ρωτάω τη δασκάλα τι κάνει ο Στέφανος, πώς πάει το. Φαινόταν ότι η γυναίκα αυτή θέλει κάτι να πει, αλλά δίσταζε. Και κάποια στιγμή, διευκολύνοντας της είπα ότι είναι κάτι που θέλει να πει. Λέει, κύριε Καλδάκη, ναι, λέει εδώ και καιρό, θέλω να σας πω ότι σας θαυμάζω. Ήταν εξαιρετικό το σχόλιο, γιατί η ματαιοδοξία μου ήταν και ευηδής και νεότατη δασκάλα. Αλλά δεν μπορούσα να καταλάβω το γιατί. Γιατί με θαυμάζει, γιατί γνωριζόμασταν. Πώς μπορείτε και έρχεσαι τόσο τακτικά και ρωτάτε για τον Στέφανο. Το σπίτι από το σχολείο ήταν ούτε 5 μέτρα, ένας πεζόδρομος. Τα χώριζε. Λέω, τι εννοείται, να λέει, έρχεστε από την Ιθάκη. Είχε ρωτήσει το γιο μου, λέει ο μπαμπάς σου, και πιτσιρικάς και πει στην Ιθάκη. Είναι καλά, γιατί πατέρας είναι αυτός. Τι πρώτο πατέρας είναι, τους μανάδες από το Ιορδάνη. Εδώ έρχεται ένας πατέρας. Αυτή την ιστορία την είχα αναφέρει στη σχολή μεταεκπαίδευσης της αστυνομίας, κύριε Χατζηβασιλιά, μια φορά. Και είναι κάποιος κύριος με τη στολή του πίσω, ο οποίος σηκώνει το χέρι, κύριε Καλδάκη, να σας πω, ορίστε, πείτε μου, λέει, ξέρετε, είμαι ο διοικητής του τμήματος της Ιθάκης, στο νησί. Σας πω, λέει, την άλλη πλευρά. Πόσοι με παίρνουν τηλέφωνο και θέλουν να μου στείλουν παιδιά για απεξάρτηση. Η Ιθάκη είναι ένα συμπολικό όνομα.
Έτσι, μιλάμε για την επιστροφή στο σπίτι, για τον ταξίδι μέσα από πολλές δυσκολίες, μελοτοφάγους, στριγώνες, κύκλοπες, χάριδες, σκύλες και τα λοιπά, γοργόνες, σιρήνες μάλλον, γοργόνες, σιρήνες, γοργόνες. Η αμερικανική εποχή. Σιρήνες, έτσι. Είναι το δύσκολο ταξίδι όπου κάποιος τελικά τα καταφέρει. Μην ξεχάσω, χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί βλέπω και παιδιά από την κοινωνική διοίκηση. Εδώ. Με ιδιαίτερη χαρά μου έχω τιμή να τους επισκέφτομαι, όχι όσο συχνά θα ήθελα. Αλλά... Και θα λοιπόν ξεκίνησα από την Ιθάκη. Η Ιθάκη είναι στη Σύνδρο. Αυτή τη στιγμή έχουμε γύρω σε 120 μονάδες σε όλη την επικράτεια, ξεκινώντας από Αλεξανδρούπολη μέχρι Καλαμάτα, Κρήτη, Γιάννενα, Μυτιλήνη και το καθεξής. Είναι ένας φορέας που ασχολείται με πολλών ειδών εξαρτήσεις, όχι μόνο με την εξάρτηση από τα οπιούχα, αλλά με την εξάρτηση από όλες τις ουσίες. Έχουμε, για να καταλάβετε, και ειδικά προγράμματα για έθιμους που είναι εξαρτημένοι μόνο από υλικά. Έχουμε προγράμματα απεξάρτησης για αυτούς που είναι εξαρτημένοι από το αλκοόλ, για αυτούς που είναι εξαρτημένοι από τον τζόγο, για αυτούς που είναι εξαρτημένοι από το ίντερνετ. Και έχουμε προγράμματα για μητέρες χρήστριες, μητέρες εξαρτημένες που παρακολουθούν και τα παιδιά τους. Έχουμε προγράμματα σε 20 σοφρονιστικά καταστήματα της χώρας. Και είμαστε επίσης σύμβουλος του ΟΗΕ, του Οικονομικού και Κοινωνικού Συμβουλίου του ΟΗΕ σε θέματα τοξικοεξάρτησης. Υπάρχει αποτελεσματικότητα, ο κ. Κουσμάτος αναφέρθηκε σε αυτή. Σκεφτείτε ότι σε μια έρευνα που είναι από τις μεγαλύτερες έρευνες διεθνώς, που την έκανε η ΕΣΔ με επιστημονική εποπτεία και από επιστήμονες του εξωτερικού, διεθνούς κύριους επιστήμονες, η Εθνική Σχολή Δημόσιας Υγείας, λοιπόν, διαπίστωσε ότι άτομα που είχαν πει σε θεραπευτικό πρόγραμμα του ΚΕΘΑ και είχαν μείνει τουλάχιστον ένα χρόνο, 5 χρόνια μετά, το 70% αυτών των ανθρώπων ήταν μακριά από την κρίση. Μεγαλύτερο ποσοστό ήταν μακριά από την παραγωγική συμπεριφορά και επίσης ένα μεγάλο ποσοστό είχε δουλειά, γύρω στα 85%, αν δεν κάνω λάθος. Βέβαια, τώρα αυτά τα νούμερα θα ήταν διαφορετικά σήμερα με την αργή επάρκεια του παραπληκτικά το κριτήριο αυτό, γιατί εμείς θεωρούμε 3 κριτήρια, αυτά που ανέφερα, την αποχή από τις ουσίες, την εργασία και την μη παραβατική συμπεριφορά σαν κριτήρια επιτυχίας, αν θέλετε, αποτελεσματικότητας. Είμαστε λοιπόν σε ένα ικανοποιητικό, αν θέλετε, βαθμό αποτελεσματική. Αυτό βασίζεται κατά πολύ στο νομικό πλαίσιο του ΚΕΘΑ. Και επειδή ακριβώς είμαστε στη νομική σχολή εδώ του Δημοκρίτου, θα ήθελα να κάνω μια αναφορά στο νομικό πλαίσιο του ΚΕΘΑ. Με το 1729, το 87, και αυτό το πλαίσιο διατηρήθηκε με μια πολύ μικρή θετική, αν θέλετε, βελτιωτική τροποποίηση και στον καινούργιο νόμο. Το ΚΕΘΑ είναι ένα νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, με ένα διοικητικό συμβούλιο, το οποίο δεν διορίζεται από το Υπουργείο Υγείας, από το κράτος, αλλά εκλέγεται από μια γενική συνέλευση. Προσέξτε, παρακολουθήστε με, σας παρακαλώ, γιατί το θεωρώ αυτό πολύ ξεχωριστό και αν θέλετε αυτή είναι η ηθοποιώς διαφορά που μπορεί και κάνει το ΚΕΘΑ αποτελεσματικό στον βαθμό που είναι. Όποιος και είναι αυτός ο βαθμός, όπως είπα. Υπάρχει μια γενική συνέλευση, η οποία απαρτίζεται από όλο το θεραπευτικό προσωπικό, αυτή τη στιγμή είμαστε γύρω στους 550 ανθρώπους, από όλα τα διοικητικά συμβούλια των συλλόγων οικογένειας, της Κιβωτού, εδώ, Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, της Ιθάκης, της Γιάβης, των διαφόρων προγραμμάτων τροφής που έχει το ΚΕΘΑ. Είναι δηλαδή γονείς, συγγενείς, ερωτικοί σύντροφοι ή αδέρφια και έχουν συλλόγους, ξεχωριστά νομικά πρόσωπα, έχουν διοικητικά συμβούλια. Αυτοί ψηφίζουν στην Γενική Συνέλευση του ΚΕΘΑ και προσέξτε το τρίτο κομμάτι, όλα τα μέλη των προγραμμάτων του ΚΕΘΑ, που είναι στο τελευταίο στάδιο, το στάδιο της κοινωνικής επανένταξης. Να το κάνω λίγο πιο λανό, ένας πιτσιρικάς 17άρης, που είναι στο πρόγραμμα Ανάδυση, το μοναδικό πρόγραμμα εφήβου που υπάρχει στην Βόρεια Ελλάδα, δυστυχώς το μοναδικό, όχι μόνο στο ΚΕΘΑ, γενικώς, δυστυχώς είναι το μοναδικό, στη Θεσσαλονίκη, έχει την ίδια ψήφο με μένα που είμαι ο υπεύθυνος για την Βόρεια Ελλάδα, στη Γενική Συνέλευση. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι εκλέγεται ένα διοικητικό συμβούλιο εθελοντών, έχουμε εδώ και τον κύριο Χάρα και τον κύριο Μπέκα, οι οποίοι είναι άνθρωποι που προσφέρουν
συνεδριάζουν κάθε 15 μέρες, τρέχουν για το ΚΕΘΕΑ και αυτοί οι άνθρωποι υποπτεύουν το τι γίνεται στο φορέα, στον οργανισμό. Το πρακτικό αποτέλεσμα είναι ότι όταν κάναμε προσλήψεις, τον καλό εκείνο τον καιρό, οι προσλήψεις, για παράδειγμα, γινόντουσαν με αξιοκρατικά, καθαρά αξιοκρατικά κριτήρια. Έτσι λοιπόν είχαμε τη δυνατότητα να επιλέξουμε αυτούς που εμείς αξιολογούσαμε σαν καλύτερους. Μπορούσαμε να κάνουμε λάθος και μάλλον έχουμε κάνει λάθη. Σίγουρα έχουμε γίνει λάθη. Αλλά τα κριτήρια ήταν αξιοκρατικά. Κάποιος δηλαδή για να δουλέψει σαν θεραπευτής στο ΚΕΘΕΑ περνούσε 2 συνεντεύξεις, μετά έκανε μια εκπαίδευση 2 εβδομάδων όπου σκεπτόταν θεραπευτικά προγράμματα και παράλληλα γινόταν και αξιολόγηση των ανθρώπων αυτών, των υποψηφίων, και στο κατόπιν έμπαινε για 1,5 περίπου μήνα σε μια κοινότητα διαμονής όπως η Ιθάκη. Έχουμε λίγες κοινότητες διαμονής, τα περισσότερα προγράμματα είναι ημερήσια προγράμματα, ανοιχτά όπως για τα προγράμματα στο ΚΕΘΕΑ. Και καθόταν 1,5 μήνα μαζί με τους χρήστες που κάνουν απεξάρτηση. Το έχετε ξανασυζητήσει αυτό πουθενά στην ελληνική πραγματικότητα? Δεν νομίζω. Αν κάποιος και από εκεί είχε θετική αξιολόγηση, ο προσλάβων φορέας για ένα 7μηνο και κατόπιν, αν υπήρχε πάλι θετική αξιολόγηση, γινόταν μια σύμβαση ορίστου χρόνου. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν τη σημαντικότητα, τη σπουδαιότητα του νομικού πλαισίου και πόσο σημαντική είναι η δουλειά του νομοθέτη στο να λειτουργήσει κάτι σωστά, κατά το δυνατόν, στην ελληνική πραγματικότητα. Αυτό νομίζω είναι και η μεγάλη κληρονομιά και η διαφορά του ΚΕΘΕΑ. Λίγα λόγια για την προσέγγιση, για τη φιλοσοφία, αν θέλετε. Καταρχήν θεωρούμε ότι η εξάρτηση είναι το αντίθετο της ελευθερίας. Ο εξαρτημένος, η εξάρτηση είναι μια συμπεριφορά, ο εξαρτημένος θα λέγαμε ότι είναι δούλος, είναι σκλάβος μιας κατάστασης, είναι σκλάβος της εξάρτησης του. Τον ορίζει η εξάρτηση. Είτε αυτό είναι ουσία, είτε είναι κάτι άλλο. Ο τζόγος, για παράδειγμα. Όλο το 24ωρο γυρίζει σαν ένας φαύλος κύκλος, αν θέλετε, γύρω από αυτό το πράγμα. Την επόμενη φορά, την επόμενη φορά, την επόμενη φορά. Θεωρούμε επίσης ότι η εξάρτηση δεν είναι το πρόβλημα. Δεν είναι, αν θέλετε, καλύτερα πιο σωστά, η γεννησιουργός αιτία του προβλήματος. Αλλά θεωρούμε ότι η εξάρτηση είναι ένα σύμπτωμα. Η εξάρτηση, δηλαδή ο πυρετός, δεν είναι η ίωση, δεν είναι η ίωση που προκαλεί τον πυρετό. Άρα λοιπόν και εμείς θεραπευτικά απευθυνόμαστε στην ίωση που προκαλεί τον πυρετό και όχι στον πυρετό. Και ποια είναι η ίωση? Σαφώς η εξάρτηση είναι ένα πολυπαραγωγικό φαινόμενο. Και έχει πολλές διαστάσεις. Μία είναι η νομική διάσταση. Υπάρχει πολιτική διάσταση, οικονομική διάσταση, πνευματική διάσταση. Και βάλτε όποιες θέλετε εσείς. Εμείς ξεχωρίζουμε 3 με ιδιαίτερη έμφαση τουλάχιστον στο θεραπευτικό κομμάτι στις 2. Θεωρούμε δηλαδή ότι η εξάρτηση είναι ένα βιοψυχοκοινωνικό φαινόμενο, έτσι το αντιμετωπίζουμε, και κυρίως δίνουμε έμφαση θεραπευτικά στο ψυχικό κομμάτι και στο κοινωνικό κομμάτι. Θεωρούμε δηλαδή ότι κάποιοι άνθρωποι, για χι λόγους, που οι λόγοι αυτοί μπορούν να πηγαίνουν πίσω στην παιδική ηλικία, στα πρώτα μας χρόνια στη ζωή, εδώ στη γη, ή εξαιτίας του τρόπου με τον οποίο ζούμε, του κοινωνικού βίου, το πώς είναι δομημένη μας η κοινωνία. Για σκεφτείτε λίγο, ουσίες υπήρχαν και από τα πολλά τα χρόνια. Έτσι. Και γινόταν και χρήση τους. Αλλά συνήθως γινόταν μέσα σε ένα τελετουργικό, σε μια θρησκευτική τελετή. Τα Ελευσίνια, μυστήρια, τα Καβύρια, διονυσιακές τελετές. Έτσι όλοι οι λαοί. Οι πυθίες που μας τουρώνανε και λέγανε τους ακατάληπτους χρησμούς, γιατί αυτό κάνανε. Έτσι, παίρνανε παρασυλλογόνα φυτά, μας σουκούσαν, ήταν τάφη, όπως νομίζουμε, και λέγανε αυτά τα ακατάληπτα που λέγανε και οι έξυπνοι ιερείς ερμηνεύαν κατά του δοκούν. Το πρόβλημα είναι ότι μετά τη βιομηχανική επανάσταση έχουμε πια αυτό που λέμε εξάρτηση από τις ουσίες σε αυτή τη μαζικότητα. Έτσι. Άρα λοιπόν υπάρχει αυτή η κοινωνική διάσταση και γι' αυτό εμείς εκεί αποτεινόμαστε. Προσπαθούμε δηλαδή να θεραπεύσουμε τη γερουσιουργό αιτία και όχι απλά το σύμπτωμα. Κάποιος κάνει χρήση ή καταφεύγει στην εξάρτηση για να νιώσει καλά. Για να πλήξει το ψυχικό πόνο που του έχουν δημιουργήσει
αντιμετωπίσει διάφορες καταστάσεις στη ζωή. Έτσι λοιπόν, εμείς πρέπει να πάμε εκεί πίσω για να μην χρειάζεται κανείς αυτό το δεκανίκι που λέγεται εξάρτηση, οποιοδήποτε δεκανίκι. Θα χρησιμοποιήσω τον ορισμό μάλλον του Χρήστου Γεναρά, που λέει ότι η επεξάρτηση είναι κατόρθωμα διάβασης από τον ατομοκεντρισμό της χρήσης στη χαρά της σχέσης. Έτσι, αυτό κάνουμε εμείς στα προγράμματά μας. Και κλείνω με ένα σχόλιο για το νομοσχέδιο, πολλά θα μπορούσαμε να πούμε. Όταν μου ζητήθηκε από μια εφημερίδα να γράψω ένα άρθρο για το καινούριο νομοσχέδιο, ο τίτλος που έβαλα στο άρθρο ήταν «Δώρο να δώνω» με ερωτηματικό. Μπορεί να ακούγεται απεσιόδοξο, υπάρχει όμως το ερωτηματικό, ελπίζω να μην αποδειχθεί δώρο να δώνω. Δύο πράγματα θα τονίσω. Το ένα είναι ότι ανάμεσα στα πολλά, καλά και βελτιωτικά σε σχέση με το πριν, είναι ότι γίνεται μια απόπειρα πολύ συγκεκριμένη συντονισμού των προγραμμάτων απεξάρτησης στη χώρα μας, των εγκεκριμένων, γιατί υπάρχουν και τα παράνομα, που κάποιος δίνει μέχρι και 3.000 ευρώ το μήνα. Έτσι. Τα εγκεκριμένα προγράμματα είναι εδώ, συν το Σχετικό Νοσοκομείο Αθηνών, ο οποίος κ. δεν μπόρεσε να έρθει. Αυτά είναι τα εγκεκριμένα προγράμματα. Γίνεται λοιπόν μια προσπάθεια συντονισμού, ορίζεται ένας εθνικός συντονιστής και ένα συμβούλιο συντονιστικό. Και αυτό γίνεται για πρώτη φορά τόσο μεθοδευμένα. Ελπίζουμε βέβαια να το δούμε να γίνει στην πράξη. Γιατί τώρα αυτή τη στιγμή υπάρχει μόνο σαν νόμος, αλλά ελπίζουμε να ακολουθήσει και το επόμενο θέμα. Και το δεύτερο είναι ότι όντως το νομοσχέδιο αυτό ήρθε να εξορθολογήσει τις ποινές. Και αυτό ήταν, αν θέλετε, το κύριο μέλημά του. Και ουσιαστικά το χρήστη, δεν μιλάω για το μεγαλέωπορο, το χρήστη να του δώσει μια στροξιά για τη θεραπεία. Αυτό είναι εξαιρετικό και αυτό, αν θέλετε, είναι ό,τι καλύτερο θα μπορούσε να κάνει αυτός ο νόμος, ο καινούργιος νόμος. Το πρόβλημα όμως είναι που είναι η θεραπεία. Αυτή τη στιγμή είμαστε πολύ λιγότεροι, σαν προσωπικό, όχι μόνο και θα αναφέρομαι σε όλους τους φορείς. Με πολύ λιγότερα μέσα, με πολύ λιγότερους πόρους, ενώ οι εξαρτημένοι πληθαίνουν. Βάλτε και το αλκοόλ και το τζόγο, έτσι. Εκεί είναι το πρόβλημα. Καλή η κίνηση αυτή, αλλά θα πρέπει να υποστηριχθεί και με έναν άλλο τρόπο. Ελπίζω λοιπόν να μην είναι ένα δώρο άδωρο αυτό το καλό νομοσχέδιο. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι υπάρχει ευκαιρία να